Καλημέρα στην ομάδα. Επισήμως είναι 22 Φεβρουαρίου 2025. Ξεκινάμε με Αναστασία Κολεζάκη για τρομερό διήμερο στα Καλάβρητα, η οποία έχει έρθει εδώ πέρα έτοιμη όπως πάντα. Δεν το έχω. Πες κάτι στην κάμερα. Πόσο ενθουσιασμένη είσαι. Κάμερα. Νιστάζω. Μη στάζει, μου το έπαιζε ιστορία ότι επειδή ξυπνάει 7 η ώρα το πρωί συνέχεια θα ξυπνήσει πανεύκολα. Ναι, αλλά βγήκα χθες. Βγήκες. Τι έκανε χθες? Πάρ' την μπροστά. Εδώ πέρα έχω πάρει όλη μου την πρίκα. Έχουμε γεμίσει τα πράγματα. Πάρ' το αυτή μπροστά, μπρο. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Η ώρα είναι 8 παρά 25. Είπαμε να ξεκινήσουμε 7, εντάξει, αργήσε λιγάκι, δεν πειράζει. Στη συνέχεια θα σας ενημερώσω στο καφεδάκι γιατί χρειαζόμαστε καφεΐνη αυτή τη στιγμή. Καλή συνέχεια. Καλημέρα, Βολδίο. Ήρθαμε εδώ πέρα, πήραμε καφέ, εξοπλιστήκαμε με καφεΐνη. Κολεζάκι πήρε Καπουτσίνο διπλό. με κάτι περίεργα εκεί πέρα και εγώ πήρα. Τίποτα περίεργο δεν είχε. Τι πήρες? Ήταν και ένα καπουτσίνο διπλό μέτριο. Τετραπλό, φρέσο, εξπρέντο. Και επειδή όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε έρθει σε Βενέτη, προφανώς όσοι ξέρουν, πήραμε κρουασίνια για να μασουλάω εγώ σε όλη τη διαδρομή, να έχω φάει 40 αφού το φτάσουμε και να μην έχει πιάσει κοιλιά μου στο βουνό εξαιτίας του βουτύρου. Πες και για τα πικάντικα όμως. Και μου βάλε και πικάντικα τυροπιτάκια και λουκανικοπιτάκια και τέτοια, αλλά μου λέει τα πικάντικα θα σου βάλω και σου λέω βάλω τα πικάντικα. Εν τέλει με πικάντικα τέτοια και το ένα και το άλλο να δω πως θα φτάσουμε στο βουνό. Οπότε κάνα vlogs επόμενος καμιά στάση ή όταν κοντεύουμε, δεν ξέρω τώρα πότε ξανά θα δούμε. Ή όταν ο Νίκος Αγγελίδης δοκιμάζει τις μπότες του και κλαίει. Ναι, εντάξει, όχι δεν κλαίω. Λοιπόν, άντε για μας, καλό ταξίδι, καλή αρχή. Ξεκινάμε επισήμως 8 παρά 4. Οπότε εντάξει, θα πηγαίναμε για 7, 8 παρά 4, το ίδιο πράγμα είναι. Άντε, καλημέρα. Είμαστε εδώ πέρα. Βγάλαμε πολλά χιλιόμετρα στην πρώτη στάση της διαδρομής. Έχει πλην μισό βαθμό αυτή τη στιγμή. Δεν τον νιώθεις και τόσο ακριβώς. Κράτα λίγο και πες καλά λόγο. Λοιπόν, είμαστε σε ένα ωραίο μπενζινάδικο. Κρατάει. Γιατί, κοίτα, έτσι φαίνεται όλη η θέα από κάτω. Ο Νίκος Αγγελίδης βγήκε να ξεπιαστεί. Λίγο να εντάξει, γιατί οδηγάμε 2 ώρες τώρα, έτσι. Δεν κάνω πολύ ωραία πλάνα. Τέλειο. Άμα ακούστηκε το κράξ του βίντεο. Κοίτα! Χιόνι. Oh my god, χιόνι. Λέγε πλέον είμαστε εδώ πέρα. Σε 40 λεπτά φτάνουμε στο βουνό. Παιδιά, δεν έχω πάει τουαλέτα. Παιδιά, είναι δύσκολα τα πράγματα. Θα μπλέξουμε. Τα πικάντικα λουκανικοπιτάκια. Πικάντικα λουκανικοπιτάκια. Δεν ήταν η λύση. Αυτά που λέτε, λογικά η επόμενη στιγμή του βίντεο θα είναι από το βουνό με την υπόλοιπη ομάδα, όπου θα λένε και αυτοί έναν λόγο. Το τύρο είναι εκεί πέρα, γεμάτο βενζίνη, δεν χρειαζόμαστε την Aegean. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Αυτά. Πάμε γιατί έχει πλέον μισό βαθμό και έχω αρχίσει να τουρτουρίζω. Αντιά. Καλησπέρα. Γιατί πια, όχι δεν είναι περασμένες 12, οπότε καλημέρα ξανά. Είμαστε στο χιονοδρομικό, έχουμε ντυθεί, έχουμε εξοπλιστεί και πάμε να βγάλουμε εισιτήρια και να πετύχουμε και την υπόλοιπη παρέα. Η μέρα είναι απίθανη, ορίστε, θα εδώ το βουνό. Φάση, πιστεύω θα το ευχαριστηθούμε full σήμερα. Έκανε και σε μια δηλώση. Νομίζω θα περάσουμε τέλεια. Έτσι. Θα μας πατήσει ο Range Rover, οπότε θα είμαστε στην άκρη. Συνέχεια σε λίγο. Οπότε, Φτάσαμε εδώ πέρα λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για όλα. Πετύχαμε Μαρία. Γεια σου vlog. Πετύχαμε Άννα Μαρία. Γεια σου vlog. Είμαστε η vlog. Δείξε με. Δείξε με. Η οποία είναι η μόνη σε όλο το βουνό που φοράει σκουφί μέσα από το... Σκουφί μέσα από το κράνος. Τι συμβαίνει ακριβώς? Θα το βγάλω ρε φίλε, είσαι hater. Να το βγάλεις. Θα το βγάλω.
Εμείς τι λέτε. Πείτε και στο vlog να Το πετάς λίγο μέσα στο τσάντα, παρακαλώ. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο από την πίστα. Κάνουμε διαλυματάκι με τσιπουρόμελο. Εδώ πέρα είναι Μαρία. Πίνει ινόμελο. Το ήπια. Το πιες, το ήτανε. Πινάκι. Άλλη Μαρία. Είναι θεία κοινωνία. Ινόμελο. Ο Νίκος Αγγελίδης είναι κότα. Δεν πίνει το δικό του. Θα πίνουμε. Ναι, γιατί πίνω τσιπουρόμελο, παιδιά, που μυρίζει σαν βενζίνη. Μύρισε το. Δείξε το δικό μου, δείξε το δικό μου. Η σύγκριση σαν δικό μου. Ναι, σαν ασετόν, εντάξει. Δείξε το δικό μου που είναι πολύ ωραίο. Έτσι είναι το σετόν σε εσένα. Wow. Έχει μια σαν το ασετόν μου είναι η αλήθεια, αλλά είναι πολλά χρόνια το ασετόν. Είναι λικέρι. Έχει γίνει λικέρι, είναι για στην Δεν έχω κάτι άλλο να πω. σου ότι τα πας πολύ καλά. Θα πάω πολύ καλά. Μπράβο. Γιατί το γύρισες πριν, αφού έτσι και μας βγάζεις. Όχι, το έχω βγάλει να τραβάει μονάδα. Κανονικά βγάζεις το έτσι. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Μπορείς. Μαρία, μου Άλλη μια... πάρα πολύ. Γεια σας παιδιά. Άλλη μια μέρα στη χιονισμένη Αλεπού. Εδώ πίνουμε. Αυτό το σημείο πρέπει να το κόψουμε το vlog. Κοιτάς τη μάσκα σου. Τρελό vlog από Μαρία. Έτσι, Μαρία. Ωπα ρε, τι έχω παίξει εδώ. Έλα λοιπόν, για τα λέμε ξανά ή από κοψίδια ή... Από κατοβλασία. Όχι. Όταν ο Νίκος Αγγελίδης θα βγάλει τον κόλλο του στο πάρκινγκ για να φορέσει πάλι τη φόρμα. Θα σας πάρει με ένα πολύ καλό πλάνο, μην ανησυχείτε. Υδραυλικό. Πέρασε υδραυλικό. Για σας δουλεύουμε. Είσαι ο καλύτερος υδραυλικός. Δεν κατάλαβα γιατί... Ρε, είναι 0.5. Γιατί με κάνετε έτσι παιδιά μου το vlog. Λοιπόν, δεν έχει άλλο vlog. There's always room in life for this. Oh baby, then it fell apart, Oh baby, then it fell apart, Oh baby, then it fell apart.
Γεια σου vlog. Έχουμε να τα πούμε καιρό, είναι η αλήθεια. Λογικά θα βάλω άμα είναι κάτι κομμάτια που κάνουμε snow. Ναι, ενδιάμεσα. Δεύτερη μέρα τελείωσε. Τώρα πηγαίνουμε εδώ πέρα το group 2 να πάρουμε, να βρούμε, βασικά να κάτσουμε να φάμε σε καμία ταβέρνα. Βάζω μπροστά τη μηχανή γιατί θα μας φάει η Άννα Μαρία όταν ξεκινήσουμε. Αυτό, θα πάμε να φάμε και μετά το δρόμο της επιστροφής. Λογικά θα ξαναπαιχτεί ένα τελευταίο vlogάκι. Σίγουρα θα παιχτεί. Για πείτε γνώμη για το τέτοιο. Εγώ προσωπικά το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Και εγώ πέρασα full ωραία. Και οι 2 μέρες ήταν απίστευτες. Πρέπει και του οι χρόνου. πίστες, η παρέα πάνω απ' όλα. Παρέα top! Πρέπει και του χρόνου. Love you. Αυτό, άντε vlog, το βούλο. Γεια. When he find out the baby ain't his, that cut a nigga deep. Damn. What the fuck? So, what you trying to say, baby? Baby ain't his. Who's is it? Yeah. Γεια σας ομάδα. Γεια σου vlog. Μετά από μία μέρα και Τους υπολογισμούς του ειλικρινά παίζει 12 ώρες, 13 ώρες, όχι 12 ώρες βασικά παίζει. Anyway, μετά από μία μέρα και 12 ώρες βρισκόμαστε στο σημείο παραλαβής της Κολεζάκης, δηλαδή έξω από το σπίτι της Γυρίσαμε! Τελείωσαν αυτή η εκδρομούλα, η εξόρμηση στα Καλάβρητα που μας φιλοξένησε η Άννα Μαρία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άννα. Ευχαριστούμε, Άννα. Έχω να πω ότι πέρασε πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλό snow, πάρα πολύ καλό καιρό, πολύ καλή εκδρομή. Αυτά. Ό,τι είπε. Το ταξίδι βγήκε μπαμπαμ, τίποτα. Τώρα πάμε να φάμε και να κάνουμε κανένα μπάνιο γιατί Θα ξαναφάς. εκδρομάει η Κολεζάκη. Θα φάω λίγο. Για βράδυ. Και να κοιμηθούμε νωρίς γιατί έχουμε ξυπνήσει από τις 7 πάλι σήμερα. Αυτά. Ναι, και γιατί φτάνει. Τι έχεις να πεις, κλειστά. Τώρα τραβάς. Ναι, βέβαια. Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο vlog που μάλλον θα είναι πασχαλινό. Γεια σου vlog.